Φαίνεται το πρόγραμμα, μας αρέσει. Μ' αρέσει πολύ κιόλας. Νομίζω ότι σου προσφέρει πράγματα, είναι ευχάριστο, σε κουράζει. Δεν με κουράζει καθόλου. Και εσύ έρχεσαι από μακριά, Ναι, το πολύ καστρό. Αξίζει να έρχεσαι από εκεί για αυτό το πρόγραμμα μέχρι εδώ. Αξίζει. Άμα αυτό το πρόγραμμα μπορούσες να το κάνεις από το σπίτι σου, θα σε ενδιέφερε να το κάνεις από εκεί? Θα με ενδιέφερε. Γιατί είναι η απόσταση μιλάει διπλά. Εδώ εμείς τα παιδιά που σε βοηθάμε, πώς φαινόμαστε, σε βοηθάμε? Για πείτε μας πώς σας φαίνεται το πρόγραμμα. Πολύ ωραίο. Πάρα πολύ ωραίο. Είναι κουραστικό, είναι ευχάριστο? Καθόλου κουραστικό δεν είναι. Μια χαρά όταν με βλέπεις άνετα στα αυτιά. Νιώθετε ότι σας βοηθάει? Την πρώτη μέρα έλειψα τούτησα. Δεύτερη λίγο περισσότερο, τώρα καθόλου. Άμα έγινε σε συσκευή που θα μπορούσαμε να τη χρησιμοποιήσουμε και στο σπίτι μας, πιστεύετε ότι θα χρησιμοποιούσατε μια τέτοια συσκευή? Ναι. Ναι. Θέλουμε να μας τρακλάκια. Υπάρχει πολλοί κόσμος και εμπλουτίζουμε τις εικόνες, τις οπτικές, τις ακουστικές. Έτσι ένα τραπέζι να φέρω ο καθένας. Αυτά. Κάνουμε και τη βόλτα μας. Εγώ τουλάχιστον έρχομαι με ευχαρίστηση και θα προτιμούσα να συνεχίσω το πρόγραμμα αν πρέπει και αν επιβάλλεται, όχι να κάνω κατάχρηση του προγράμματος, γιατί το πρόγραμμα αυτό έχει κάποιο σκοπό.